Μια φορά και έναν καιρό, σε έναν ήσυχο δρόμο κοντά σε μια καταπράσινη εξοχή, ζούσε μια μικρή χελώνα με το όνομα Χέλεν. Η Χέλεν αγαπούσε να περπατάει αργά και ήρεμα, απολαμβάνοντας τη ζεστασιά του ήλιου και την αίσθηση του γρασιδιού κάτω από τα πόδια της. Μια μέρα, καθώς η Χέλεν διέσχιζε τον δρόμο, άκουσε έναν βρυχυθμό που της ήταν ξένος. Γυρίζοντας το κεφάλι της, είδε μια μοτοσικλέτα, κόκκινη και γυαλιστερή, με τον αναβάτη της να φοράει κράνος. Η μοτοσικλέτα σταμάτησε δίπλα στη Χέλεν, και ο αναβάτης, ένας νεαρός με φιλικό χαμόγελο, την κοίταξε με περιέργεια. «Γεια σου, μικρή Χελώνα», της είπε. «Πώς τα καταφέρνεις με την αργή σου πορεία?» Η Χέλεν χαμογέλασε με τον τρόπο της, κουνώντας αργά το κεφάλι της. «Πάντα τα καταφέρνω», απάντησε. «Κάθε βήμα είναι σημαντικό, όσο αργό κι αν είναι». Ο νεαρός εντυπωσιάστηκε από την απάντησή της. «Ξέρεις», της είπε, «η μοτοσικλέτα μου είναι γρήγορη αλλά χάνω πολλές λεπτομέρειες του κόσμου γύρω μου. Μήπως θα μπορούσαμε να κάνουμε έναν περίπατο μαζί? Εγώ θα πηγαίνω με τη μοτοσικλέτα μου και θα παρατηρώ καλύτερα τον κόσμο χάρη σε σένα». Και έτσι έγινε. Η Χέλεν και η μοτοσικλέτα έγιναν απροσδόκητοι φίλοι. Ο αναβάτης μάθαινε να εκτιμά την ομορφιά των μικρών πραγμάτων, ένα λουλούδι στην άκρη του δρόμου, το θρώισμα των φύλων, την αργή αλλά σταθερή πορεία της Χέλεν. Και η Χέλεν, με τη συντροφιά του νέου της φίλου, ένιωσε πως δεν ήταν τόσο μόνη στον αργό της κόσμο. Στο τέλος, κατάλαβαν και οι δύο πως η ζωή δεν είναι μόνο γρήγορες τροφές ή αργές διαδρομές, αλλά το ταξίδι και η φιλία που δημιουργείται στο δρόμο.